put these bitches on game. They should be kissing my feet. I tried to give them some press. They tried to say it was beef. Η κουφάλα είναι η λέξη. Και ο χρόνος αρχίζει από ρουκ ζουκ. Πού σε μωρή! Τρελά! Πού σε μωρή! Πού σε μωρή! Πού σε μωρή! Σκέψου ρε! Δεν μπορεί να σου έρθει στο μυαλό. Όχι. Δεν λες για τίποτα άλλο. Είναι στον δρόμο, ναι. Έχει νερά πολλές φορές. Λες... στον δρόμο έχει ένα βύθωμα. Πού σε μωρή, λακκούβα. Αλλιώς. Πού σε μωρή, τρύπα. Είσαι τρύπας. Θυμάμαι τότε στο Αθηνόρα που έγραφε αυτά κριτικές και έχω βάλει τα κλάματα και έρχεται η κόρη μου και λέει «Τι κάνεις μαμά?» Λέω «Στενοχωρέθηκα με αυτό εδώ που γράφω». Και γυρνάει η κόρη μου, ήταν κάπου 8 χρονών, μου λέει «Άντε καλέ, γράψε από κάτω, καλέ είμαι θεά». Θα παίξετε την ερώτηση. Περίμενε. Θα την παίξουμε. Δεν ρωτάνε έτσι, γυρνάνε, θα την παίξουμε. Λένε, θα παίξουμε την ερώτηση. Θέλουμε την ερώτηση. Έτσι. Αυτό το έκανα για σένα. Six pack, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ λοιπόν είναι που πιάνω εγώ και είναι... Μαρία. Είναι πολύ ωραία ναι, από κάτω πράγμα. Υπάρχει και κάτι αληθινό, μη ζουλάς πολύ. Συγγνώμη. Ούτε κάτι σκέφτηκα, αυτό είναι το παιδιά άνθρωπη. Sorry λίγο παιδιά. Έχετε κάτι στη μύτη από πάνω. Ε? Έχετε κάτι. Με δουλεύεις, η γενιά μου είναι. Είναι η μόνη μυμίγα του μάθος. Για σύγκρο. Πήγε, όχι από μένα. Κοίταξε να δεις, θέλω να το κάνουμε στα γρήγορα. Πρόσχετη λέτε τα. Μας βλέπουνε ζέτα, παππούδες, γιαγιάδες, φίλοι, ο Μιχάλης. Κώστα, πώς λέγεται η παραθαλάσσια περιοχή της Αττικής που δεν είναι νησί, αλλά ούτε λαγούς έχει. Πάσο. Τι πάσο. Πάσο. Δεν είναι νησί και ούτε λαγούς έχει και είναι στην Αττική. Περιμένετε, παιδί. Παραλία είναι. Παραλία. Κώστα, είστε μαζί μας. Επικοινωνείτε, καλό μου παιδί. Δεν είναι νησί, αλλά ούτε λαγούς έχει. Η Αθήνα. Δεν καταλαβαίνω. Το λαγονήσι. Ευχαριστούμε, Κώστα. Φτάσατε επιτέλους. Λοιπόν, τώρα πάμε στο άλλο, στο κομματικό. Κύριε Μητσοτάκη, κύριε Μητσοτάκη. Κύριε Παπαδάκη. Εντάξει, είπαμε να είμαστε χαλαροί, αλλά όχι έτσι. Η Κατερίνα Μπατζάκη, επί τόπου. Καλό μεσημέρι, Κατερίνα. Μας ακούει η Κατερίνα Μπατζάκη. Είμαστε στον αέρα, Κατερίνα. Θα προχωρήσουμε στο δελτίο μας, δεν μας ακούει η συνάδελφος. Θα κάνουμε μία ακόμα προσπάθεια να συνδεθούμε τη συνάδελφο στον Ευαγγελισμό, την Κατερίνα Μπατζάκη, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα νοσηλευτή. Κατερίνα, μας ακούς τώρα? Η Κατερίνα Μπατζάκη μας ακούει. Λοιπόν, προχωράμε στο δελτίο μας. Δεν φωνάζουμε. Δεν φωνάζουνε. Αν θα ήθελες να αλλάξεις κάτι στην εμφάνισή της, τι θα ήταν αυτό? Δεν θα αλλάξει κάτι στην εμφάνισή μου, το έχει πει χίλιες φορές. Λίγο μπιζάκι παραπάνω. Δεν έχω. Να, ένα τόσο ντά, δεν υπάρχω. Μια χαρά είσαι. Η απάντηση είναι λάθος. Εγώ, Ανίτα, τώρα πια η γυναίκα μου δεν με λέει καραφλομπουμπούκο όπως παλιά. Πώς έλεγε? Καραφλομπουμπούκο. Καραφλομπουμπούκο. Ναι. Έναν άνθρωπο με μαλλιά, ωστόσο, να σας θυμίσω, ναι. Εγώ δεν θέλω να χωρίσουμε. Τώρα, αν πω ότι θέλω άλλη γυναίκα επειδή είμαι τυκνό, τουλάχιστον 100 τηλέφωνα θα με πάρουν. Α. Αλλά εγώ δεν θέλω άλλη γυναίκα. Mm-hmm. Θέλω να τα ξαναβρω με τη γυναίκα μου. Okay. Θες να ξαναγίνεις ο καραφλομπουμπούκος της? Φυσικά. Να απλά τα πράγματα. Φυσικά. Πράγματα εκτός φαγητού που βάζουμε στο στόμα μας. Τώρα είστε σοβαροί. Πιπίλα. Ναι. Δάχτυλο. Εκτός φαγητού. Το δάχτυλο δεν το δέχονται. Γιατί? Δεν το θεωρούν πράγμα. Άρα σημεία του σώματος άκυρα. Πάλι καλά.
θέλω να μου πείτε πράγματα εκτός φαγητού που βάζουμε στο στόμα μας. Τσιγάρο, ανδρικό μόριο. Α, δεν το πήρανε. Δεν το πήραμε. Το είχε πει όμως. Δεν το είπε, είπε θα κρατηθεί. Το σκέφτηκε γι' αυτό. Είπε θα κρατηθεί. Μόνιμο διαζύγιο με τον τόνο, ε. Νόμιζα το διάλεξε ο Συμπονέ να σε συμπονέσουμε. Συμπονέ! Δεν με συμπονέ κανείς. Τι είναι, τι να πω. Συμπονέ! Με τον τόνο χαμός έγινε, ρε γαμώτο. Συμπονέ! Τι να πω, δεν σε συμπονέ, δηλαδή. Εγώ, αγάπη μου, εγώ σε συμπονώ εδώ. Στο λέει. Ρουτό! Είναι μια πατάτα και πάει στην παραλία. Ναι. Μαζί με μια άλλη πατάτα. Μπαίνει και άλλη πατάτα μέσα στη θάλασσα. Τι λέει μια στην άλλη να. Τι λέει. Πατάτε. Γιατί είναι καλό να κάνεις δουλειές με τυροκόμους. Οχ, γιατί. Γιατί ό,τι λέει το τυρί. Ή το τέλειο είναι που σε βλέπουν και δεν καταλαβαίνουν ότι τους ακούς, γιατί νομίζουν ότι εξακολουθούν να σε βλέπουν στην τηλεόραση και λένε πω, πω, κοίτα μπροστά σου. Καλά αυτή πώς είναι έτσι από την τηλεόραση, φαίνεται να καλύτερη. Μου έχει συμβεί. Γιατί αυτό, μου έχει συμβεί. Έτσι. Στον άντρα της κυρία που με είδε με αλογουρά φόρμα να βγαίνει από το γυμναστήριο και του λέει «Τα βλέπεις? Τα βλέπεις που λες τι κούκλες είναι? Δες την τώρα χωρίς φίλτρα πώς είναι». Έχεις συνεχίσει. Ήμουνα στα δύο εκατοστά. Είμαι εδώ. Αφού την κοίταξα έντρομη του τύπου «Είμαι εδώ». Νομή της Μακεδονίας. Θέλω κάποιους νομούς από σένα. Λευκός Πύργος. Νομή της Μακεδονίας. Λευκός Πύργος. Όχι, καμία σχέση. Νομό. Επειδή ήταν η Θεσσαλονίκη γι' αυτό, που δεν είναι νομός. Δεν είναι νομός, λες, η Θεσσαλονίκη. Είναι. Τι θα μας φτιάξεις? Φτιάχνω μια αλμυρή τάρτα με αρνίσιο κατσικάκι. Αρνίσιο κατσικάκι, μια σος γιαούρτι από ταντούρι και... Με αρνίσιο κατσικάκι. Ναι, σηκωτάκι. Από μοσχάρι. Ούτε ο θερμός δεν ξέρω αν λειτουργεί. Κάτω με το ζεστό νερό. Ο βραστήρας. Δεν λειτουργεί, πρέπει να το βάλεις στην πρίζα, εσύ. Τέλεια. Με τι να κάνω αρχή και πώς να... Το χύσο το βλέπω στο τέλος. Τώρα στην αρχή δεν τα βλέπω τα υπόλοιπα. Να χύσω. Ανησυχήσω δεν μου βγαίνει. Ευνοχήσω δεν βγαίνει. Ούτε ξενυχτήσω. Συνέχισε, συνέχισε. Θα το βρω που θα πάει. Συνέχισε. Δεν μου έρχεται με τίποτα. Συνέχισε. Συνεχίσω. Έχεις δίκιο. Άρα τελικά το είχα βρει καλά το τελευταίο. Μπράβο μου. Είσαι καλά. Μπράβο. Καλά είσαι, καλά. Λοιπόν, φάε ένα και πες μας. Παιδιά, είναι χαζό το παιδί αυτό, δηλαδή ειλικρινά. Σήμερα δεν ξέρω, το βλέπω, ανησύχησε και ο κύριος από πίσω. Καλά είναι, είναι... Σήκω πάνω, ανθρωπέ μου, σήκω πάνω. Πήγε, πήγε. Έχουμε για κάποιο λόγο πάρα πολλές σταφίδες στο πιάτο. Α, λοιπόν, οι σταφίδες, άμα δεν σας αρέσουν αυτά, να φάτε μία και να βάλετε ένα βαθμό. Είναι... Για τη Σκοπιά είναι αυτές οι σταφίδες. Έχει μπόλικες, ε. Σεφ, ναι, είναι, έχετε δίκιο. Για τη Σκοπιά, 2-4 είμαστε σήμερα, ε. Τις βάλουμε τσέπη για αύριο. Τις βάλουμε τσέπη. Για τον δρόμο. Σαν τις τιάδες, τους μπουφέδες. Στη χαρτοπέτσα. Η ταμπέλα. Και ο χρόνος αρχίζει από ρουκ, ζουκ. Αλλιώς η πινακίδη στο δρόμο. Λοιπόν, στην μπλούζα σου έχεις... Σήμα, στάμπα. Έχεις και δείχνει το νούμερο που φοράς στην μπλούζα σου. Νούμερο. Τι είναι, τι είπα, τι είναι. Νούμερο. Άντε πρέ, νούμερο. Τι έχεις στην μπλούζα και δείχνει το νούμερο που φοράς. Γράμμα. Το νούμερο που φοράς.
Το νούμερο που φοράω. Medium large. Μέγεθος. Τι είναι αυτό που το γράφει. Το γράφει πάνω. Αυτό το πράγμα γράφει πάνω medium. Ταμπελάκι, ταμπέλα. Πόσο μυαλό θέλει. Πόπο, Όλγα, τα πήρες, Βγήκε λίγο άλλος με αυτός τώρα. Μπράβο σου, δεν πειράζει, εντάξει, αλλά είναι επειδή μου κάπως τον πανικοβλήθηκε ο Νίκος. Το ξέρω πολλά χρόνια, δεν παρεξηγείται. Αλέξη, ποιου χημικού στοιχείου που ανήκει στα αλκάλια, το όνομα του προέρχεται από την ελληνική λέξη λίθος. Μπανκ. Ξαναλέτε, παρακαλώ. Ποιου χημικού στοιχείου που ανήκει στα αλκάλια, το όνομα του προέρχεται από την ελληνική λέξη λίθος. Μην κλάψετε, Αλέξη. Λίθος. Χημικό στοιχείο από το λίθο. Γελάτε με τα χάλια σας. Μην μου πείτε μπανκ. Πείτε μου. Λίθιο. Μην επιρρύπτεται ο ένας ευθύνες στον άλλον, είστε όλοι το ίδιο άχρηστοι. Ο μπαμπάς μου κάθε φορά που ήταν να βγω να τραγουδήσω, αυτές τις λίγες φορές που η μικρή μου εμπειρία, άμα είχα άγχος μου έλεγε... Μην αγχώνεσαι, θα βγαίνεις πάνω στην πίστα τόσο χαλαρή όπως είσαι όταν κατουράς. Που έχει σε άλλες χώρες, όπως στην Ιταλία και όχι μόνο, έχει ήδη γίνει. Μήπως πρέπει να εξυσπερθεί. Μπορεί να γίνει αυτό, για να μας απαντήσει ο Υπουργός, μπορεί να γίνει αυτό εν μέσω κρίσης και πανδημίας. Ο Λεβέντης και ο χρόνος αρχίζει από ρουκ, ζουκ. Το κοπέλι είναι... Είναι λεβεντογένα. Αυτό ναι. Ήταν ο Λεβέντης, Μαρία. Ήταν ο Λεβέντης. Τι θα έλεγες για το Λεβέντη εσύ. Πηδήχτηκα. Οπα, από το παράθυρο. Α, Γιώργος! Πολύ καλή. Τα βρώμικα μιλάει. Όχι, είναι θα πηδηχτώ το παράθυρο το σωστό. Θα πηδηχτώ το παράθυρο. Αλλά εντάξει, το σώσαμε, το σώσαμε. Αυτό ήταν βρωμιά του κόρου. Κάποιος άλλος την αμόνισε και τα έβρισε μέα του Άγια Ναυτεσία. Εγώ ποντάρω ότι μπορεί να της έφυγε της Μαριάνθης, ό,τι Στράσε ρε τριαντάφυλλε! Αμάρια! Τι συνταφά έχεις και τώρα σταμάτα! Ρε τριαντάφυλλε, με όλα αυτά τα πράγματα δεν με φεύγουνε! Βλέπω με να το κάνω! Ρε μωρά σου φύγε σου λέω! Σε μια καλύβα έτσι γυναίκα πράγμα! Ρε μωρά σου φύγε! Ρε τριαντάφυλλε, σε λέω τρέπω με! Θέλω να μου πείτε ήχους που μας ενοχλούν σε μια πολυκατοικία. Τηλεόραση, σεξ... Εσένα, Μαρία μου, σε ενοχλεί το σεξ στην πολυκατοικία, εντάξει. Κάποιοι από πάνω, από κάτω, από πού, από πάνω. Από πάνω, Τώρα θα το δω, θα το κόψω. Θα το κόψουν, πιστεύεις. Δεν νομίζω. Δεν ξέρω αν κόβεται τόσο εύκολα. Άντε καλέ, σιγά. Κόβεται το σεξ. Και προσπαθούσε να βρει ένα πάτημα για να γλιτώσει τον εαυτό του και άρχισε να λέει γιατί για Μιάμι. Γιατί για Μιάμι. Για Μιάμι. Για Μιάμι. Για Μιάμι. Ανυπομονούσαμε, ηλιοθεραπεία, μπάνια. Εντάξει, πάλι καλά που ανοίγουν. Γιατί βαρέθηκαμε στο σπίτι. Πείτε μας τι είναι αυτό που κάνουν οι άνθρωποι για να κουφίζονται όταν τελειώσει. Κλάνουνε. Πείτε μας μια ικανότητα. Φαντάζομαι ότι ήθελες να το πεις από την αρχή, αλλά λες, συγκρατηθώ να μην το πω τώρα. Μήπως βρω κάτι άλλο. Πέρδονται είναι. Πώς? Πέρδονται. Α, δεν την έξω. Ναι, ναι, ναι. Την έμαθες και αυτή. Και έχουμε και παρταρά. Θα πάμε να χορέψουμε, να τα κάνουμε όλα. Ρημαδιό και κόγκο και πόγκο. Έχεις και δύο αυτό. Τι λες ότι είναι το πολύ σου. Μικρό. Το άλλο. Μεγάλο. Πήραμε και κάποιες πληροφορίες για τον Νίκο. Το πουλί σου είναι μεγάλο ή μικρό. Η λέξη είναι το βούτυρο. Πολύ χαίρομαι που άφησες αυτή τη λέξη για τους άλλους. Μήπως έχουν να πούνε κάτι άλλο τα παιδιά μετά. Γιατί
πράγματα. Γιατί παίρνεις το λόγο, έχω ζητήσει το λόγο. Πάρ' το όπως θέλετε, μιλήστε εσείς πρώτα. Εγώ το παίρνω γιατί τον παίρνω κάθε μέρα εδώ. Καλά κάνει, ναι, λοιπόν, πάρ' τον κάθε μέρα. Και δύο κουβέντες θα σου πω. Αν γιατί τον παίρνεις κάθε μέρα, πρέπει να προσέξεις την οδοντογλυφίδα. Δεν την βάζω βαθιά, την βάζω μέχρι εκεί που αντέχω. Τέλεια. Την οδοντογλυφίδα. Παιδιά, μην τσακώνεστε πίσω τον μπάρι. Τα μαλακά είναι η λέξη και ο χρόνος αρχίζει από ρουκ ζουκ. Ο πρώην σου τι είναι? Ναι, κάνε το τέλος. Μαλακός. Ωραία, τα. Το τελευταίο. Μαλακά. Ναι. Τα μαλακά ήταν, παιδιά, η λέξη μας, αλλά μάθαμε κάποιες πληροφορίες για τον πρώην σου. Όχι, εντάξει, μην το παιδί. Όχι το παιδί τώρα, για το παιχνίδι. Απλά εντάξει, το χρησιμοποιούμε σαν παράδειγμα, αλλά. Ήρθα εδώ πέρα για να ζητήσω τη συμβουλή σας να με βοηθήσετε και να σταματήσει τις πρωινές δουλειές η μητέρα. Μάλιστα. Εντάξει, βλέπω το TikTok, χαζεύω τα βιντεάκια, στέλνω στους φίλους μου και δεν γίνεται να έχω ξυπνήσει από το πρωί. Ναι. Βάζει τη σκούπα. Τι ώρα κοιμάσαι εσύ? 5 η ώρα το πρωί, ό,τι ώρα τελειώσει. Το να με πιάσει ο ύπνος, αλλιώς δεν γίνεται. Εσύ το πας σε όλο TikTok τη νύχτα? Ναι, στο Viber, μιλάω με τους φίλους μου, τους στέλνω τα βιντεάκια. Στο σχολείο πώς? Δεν έχετε το πρωί? Έχουμε, αλλά τώρα και με τα μαθήματα που κάνουμε διαδικτυακτά δεν βγαίνουνε. Οι απουσίες παίζουν κανονικά? Ναι, αλλά υπάρχουν φορές λόγω του ότι δεν έχουμε το Wi-Fi ή όταν κολλάει το σύστημα, όταν μπαίνουμε όλα τα παιδιά δεν. Γιατί μπαίνουν συστήματα και άλλων παιδιών μέσα στα δικά μας. Όλα τα παιδιά το έχουμε κάνει έτσι. Δηλαδή ανοίγουμε το σύστημα και απλά κοιμόμαστε γιατί δεν υπάρχει λόγος μάθημα. Με κάποιο νόημα. Είναι τραγικό. Δηλαδή, όλη αυτή η φάση. Η παραλία έχει γεμίσει με ανθρώπους που έπαιζαν ρακέτες ακριβώς. Μου έκανε τη μεγάλη εντύπωση γιατί μπήκαν και στη θάλασσα παρότι ήταν κρύα. Έπαιζαν λοιπόν ρακέτες. Ναι. Χαρά στο κουράγιο τους γιατί ήταν περίπου στην ηλικία σου και παραξενεύτηκα που άντεχαν να παίζουν τόσες ώρες κάτω από τον ήλιο. Ναι. Εγώ πραγματικά τους θαύμασα. Ναι. Γιατί χρειάζεται ιδιαίτερο κουράγιο άμα είναι στην ηλικία μου, παιδί μου? Γιατί είναι η τρίτη ηλικία. Μετά την τρίτη ηλικία οι γιατροί λένε ότι σιγά σιγά η ενέργεια πέφτει. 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 Όπα. Πήγαινε στο γραφείο, Μαριάννα. Έχω κι άλλο θέμα. Πήγαινε στο γραφείο και μείνε εκεί μέσα. Ο Απόστολος Χρήστου. Κόψ' το λίγο πριν να το κάνουμε άλλη μία την είσοδο του Απόστολου. Ο Απόστολος Χρήστου. Ωραία, το δεύτερο θα κρατήσουμε. Ήταν πιο καλό. Και όπως προχώραγα, αισθάνομαι κάτι ζεστό να γαργαλάει ανάμεσα από τα δάχτυλά μου. Ήταν πολύ ωραία αίσθηση γιατί θυμήθηκα τον τριαντάφυλλο που όταν το είχε πάθει κερδίσαμε. Οπότε χαμογέλασα και προχώρησα πάλι πίσω στο κρεβάτι μου. Ούτε καν σκουπίστηκα. Έτσι, ποια είναι μια ιδέα. Ούτε καν σκουπίστηκα. Ο καρκίνος, τον οποίο καταφέρατε να τον πολεμήσετε και να τον νικήσετε. Μην τον πολεμά, μην τον μελετάς το μαλάκα και με πεκίνη. Άσε να πάει στο διάλογο. Αυτό πήγα να σας ρωτήσω. Έλα σε παρακαλώ. Ήτανε, μπορώ να πω, γαμάτος. Καλός ήταν. Α, τι ωραία. Αυτό νομίζω δεν μπορούμε να το πούμε. Θα βάλω μπιπ εγώ μόνη μου. Εγώ όμως είπα, άκου φίλε, θα με πάρεις που θα με πάρεις κάποια στιγμή. Άσε με ήσυχη τώρα, φύγε από εδώ και τελείωσε. Μαγειρεύετε καλά? Ναι. Τι άλλο κάνετε καλά? Δεν μπορώ να το πω. Εκτός από αυτό που φανταζόμαστε. Θα τρελαθώ. Κυπουρική. Την πούτσισες. Συγγνώμη. Συγγνώμη, συγγνώμη. Τελείωσε. Και το λέω εγώ. Όχι, όχι. Το λέω εγώ. Ξαντιά, ηθοποιός. Δεν τυχονεύεις νομίζω κιόλας. Δεν τυχονεύω. Α, δεν ξέρω. Πάσο. Α, η Ζέτα, μη μου πείτε. Εσύ ήσουνα! Εσύ ήσουνα! Όχι! Όχι! Έλα ρε Μαρία! Δεν με χωνεύει. Όχι, παρά πληροφόρηση! Με είπες όμως. Σου είπε δεν τη χωνεύεις. Αφού σε κοιτάξανε. Ήταν η Σμαράγδα Καρύλη. Α, δεν και αυτή τη χωνεύει. Καταρχάς το έργο αυτό που συμπροταγωνιστούσα δεν το λάτρευα. Ξέρω και τις ατάκες απ' έξω. Θα γίνει της πατάτας στο κάγκελο. Θα μετράμε ποιος την έχει πιο μεγάλη, πιο χοντρή. Πλέξαμε τώρα, παιδί. Μπλέξαμε τώρα, παιδί. Μπλέξαμε τώρα, παιδί. Πόσες είναι, πόσες είναι. Με έχεις απαντήσει? Ποτέ. Τον κακό σου τον καιρό, ρε. Ποτέ. Το είδα, γελάς. Ποτέ σου ήμουν. Κοίτα με στα μάτια. Εδώ θα απαντήσω, Γιώργο. Εδώ θα απαντήσεις. Δεν σε έχω απαντήσει, σου. Γιατί γελάς. Με κνευρίζεις, το χαρτί σου σπίτι αυτό. Μας κοιτάνε 50 άτομα, τι να σου απαντήσω τώρα. Κοίτα με. Έχω απαντήσει όχι.
Έχω απατήσει, είπε. Έχω απατήσει. Θα σκοτώ να φύγω, σε παρακαλώ. Έλα. Είπα όχι. Αλληλούια. Βάλτε διαβολάκι. Τώρα, αν βάλουν διαβολάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέθανε. Έχουμε κοντά μας τον διοργανωτή που συνελήφθη ως διοργανωτής, ο κ. Κουτσαβάκης. Καλή σας μέρα καταρχήν. Καλημέρα κύριε Κουτσαβάκη. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά εσείς? Εμείς καλά. Κάνατε κάποιο πάρτι? Δεν είναι πάρτι ακριβώς, εντάξει. Δεν είχαμε δηλαδή και κλόουν και, ναι, και μπαλόνια και τέτοια. Δεν ξέρετε ότι έχουμε κορονοϊό και ότι δεν επιτρέπονται τα κορονοπάρτι? Δεν γίνεται εμένα να μου απαγορεύσει κάποιος να παίξω το ρε ματζόρε για τη δικιά μου τη ζωή, ας πούμε. Ωραία, δηλαδή, δεν μπορώ να το παίξετε μόνο στο ρε ματζόρε. Πρέπει να μαζευτείτε όλοι μαζί να παίξετε το ρε ματζόρε. Μα δεν σας καλέσαμε εσάς να έρθετε να παίξουμε μαζί το ρε ματζόρε. Σε αυτό το πάρτι τώρα, ποιος πήρε τηλέφωνο στην αστυνομία και σας κάρφωσε? Εσείς εκεί δεν θα το πάτε. Κοιτάξτε, εγώ τώρα ετοιμάζομαι, ας πούμε, ένα ραβωνιά. Ετοιμαζόμενα βασικά, γιατί μετά από αυτά τώρα τι να ραβωνιά, θα γίνει χαμός. Αλλά δεν πειράζει. Τι σας κατήγγειλε? Ο πρώην της. Εντάξει, τέλος πάντων, δεν θέλω να σταθώ πολύ σε αυτό. Εσείς είχατε συμμετέχει και παλιότερα σε αυτά τα στέκια. Έχει έρθει και άλλους κόσμους σε αυτή την αποθήκη που σας πιάσανε? Άμα απαντήσω, θα φάω και άλλο 3000. Να ξέρω, τώρα μου το λένε, να ξέρω να απαντήσω. Αυτά. I just hit an Ariana Grande note, bitch.